Εάν ο κλήρος έλεγε την αλήθεια εις των λαών και έπρατε αυτά που έλεγε ο Χριστός μας, τότε ο κοσμοκράτορας διάβολος επί της γης δεν θα είχε αφήσει ούτε σε κατακόμβες να κρύβονται οι χριστιανοί και ο κλήρος. Θα υπήρχε τέτοιος διωγμός που δεν θα σ' άφηνε να φτιάχνετε ούτε κατακόμβες, όχι μητροπόλεις, όχι αρχιεπισκοπές και μοναστήρια, και δεν κατέθεστε βίλες τα μοναστήρια σας και τις μητροπόλεις σας διαμέσου όχι του Χριστού αλλά του Χρυσού, όχι του λόγου της υπακοής αλλά του διαλόγου, που διάλογος θα πει εμπεγμός του Θεού, θα πει διάλογος, θα πει γελά ο διάβολος, γιατί αυτό τον διάλογο τον έκανε ο διάβολος με την Εύα και τον Αδάμ στον παράδεισο. Και οι αρχηγοί σας, οι πατριάρχοι σας και οι αρχιεπίσκοποι σας και εσείς ακολουθάτε το δρόμο του διαλόγου με τον οικουμενισμό, που ο οικουμενισμός θα πει το πανπορνίον του σατανά, που θα γεννηθεί τώρα ο αντίχριστος πίσω από αυτό το πνεύμα. Όλες οι εκκλησίες κάτω από έναν Θεόν, λες και η εκκλησία μας, ο Χριστός μας δεν είναι ο Θεός, δεν είναι η αλήθεια, και πάμε να βρούμε την αλήθεια μέσα στον οικουμενισμό, μέσα στους σατανιστάς. Ουέ και τρισαλίμονός σας κληρικοί που δεν διαμαρτύρεστε, διότι πρώτος ο Πατριάρχης, αυτός ο Εωσφόρος και όχι Πατριάρχης, που οδηγεί όπως ο Βέκος που έκαψε τους Αγιορείτες τότε, ακριβώς το ίδιο και τώρα πολεμάει να σύρει ολόκληρο το άρμα της Ορθοδοξίας μέσα στην αγκαλιά του Πάπα και συνέχεια στον οικουμενισμό, που οικουμενισμός, για όσους δεν ξέρουν, θα πει στην ίδια εκκλησία να συμπροσεύονται χριστιανοί Ορθόδοξοι, καθολικοί, ευαγγελιστές, αγγλικανοί που παντρεύονται άντρες με άντρες, οι παπικοί που λένε ότι ο Θεός είναι ομοιούσιος στο Πατρί και όχι ομοούσιος στο Πατρί, που έχουν τον Πάπα για Θεό, την Παναγία για Θεό, οι Ευαγγελικοί που δεν πιστεύουν τίποτε εκτός από το Ευαγγέλιο όπως αυτόν τους αρέσει και δεν έχουν ούτε μυστήρια ούτε Αγίους, με τους Εβραίους που εσταύρωσαν τον Χριστόν, και ο Πάπας λέει ότι έχει τον Χριστό του και συμπροσεύχονται μαζί, ο ένας δεν περιμένει τον Χριστό και άλλος έχει τον Χριστόν, με τον Βούδα, με τον Δάι Λάμα, με τον Γιόγκα, με τον Γκουρού, με τους σατανιστάς, τους μάγους, με όλους, με μία λέξη, με όλα τα θρησκεύματα της υδρογείου. Μπορείτε να φανταστείτε τώρα να είναι μέσα εκεί η εκκλησία, δηλαδή να έχεις τη γυναίκα σου που είναι το σπίτι και φτιάχνει παιδιά επί της γης, και η εκκλησία φτιάχνει Αγίους στον ουρανό και έχει το μοναδικό νυμφίο και είναι τίμιος ο νυμφίος, τίμια και νύφια εκκλησία, να έρχεται μέσα στο σπίτι τώρα δίθεν από αγάπη και κάτω από το πρόσημο της αγάπης, με την μητέρα να πηγαίνουν όλοι οι άντρες της γειτονιάς και οι συγγενείς από αγάπη και μόνο. Μπορείτε να φανταστείτε τι παιδί θα γεννηθεί? Ένα παιδί χωρίς όνομα πατρός, διότι δεν θα ξέρουν από ποιον έχει γεννηθεί το παιδί αυτό. Έτσι και το πνεύμα του οικουμενισμού μέσα σε αυτήν την εκκλησία δεν θα ξέρουμε αν είναι το πνεύμα του Βούδα, του Δάι Λάμα, του Γιόγκα, του Μωάμεθ, του Πάπα, του Χριστού, και θα είναι το πνεύμα του Αντιχρίστου. Αυτό έκανε ο Σατανάς με το λευκό αδελφάτο που έχει κάτω στο Θιβέτ και είναι η έδρα των σατανιστών και το μέντιουμ της γης αποκτήσεως κόσμου. Έφτιαξε το λευκό πύργο στην Βαβυλώνα της Αμερικής και από το λευκό πύργο φτιάχνει τώρα τη λευκή βίβλο στην Ευρώπη για να δέσει όλα τα έθνη της γης. Αυτό είναι η βίβλος του σατανά και ακούμε καθημερινώς όλη η συνέχεια την λευκή βίβλον δια της τηλεοράσης και το λένε οι απαθείς νέα εποχή, νέα τάξη πραγμάτων, και δεν ντρέπονται και δεν εσχύνονται. Αυτή είναι η κατάσταση δυστυχώς της ανθρωπότητας, και όλοι οι πολιτικοί και εκκλησιαστικοί άρχοντες έχουν παραδοθεί στην αγκαλιά του σατανά και με μία λέξη είναι απαξάπαντες διαβόλοι, όπως στην εποχή του Αγίου Μάρκου του Ευγενικού, που μόνος του ο άνθρωπος αυτός που είναι το επίσκοπος της Εφέσου κάτω, αυτός μόνο δεν υπέγραψε τότε που ο Πάπας πάλι είχε καλέσει όλα τα θρησκεύματα με τον Πάπα και το ένα και το άλλο να ενωθούν, και μόνο ο Ευγενικός ο Άγιος Μάρκος δεν υπέγραψε, και είπε ο Πάπας Μάρκος δεν υπέγραψε ουδέν επιήσαμεν, και ο Μάρκος αναγκάστηκε να πει εγώ είμαι η Εκκλησία στο τέλος, διότι δεν υπέκυπτε με καμία δύναμη
Άλλοι τον έλεγαν πλάνο, δαιμονισμένο, τρελό, εγωιστή, και αναγκάστηκε ο άνθρωπος να πει αυτά τα λόγια. Και όταν κατόπιν είδαν τον λάθος τους, οι υπόλοιποι πατέρες οι οποίοι υπέγραψαν, οι Ορθόδοξοι δυστυχώς, όλοι είχαν υπεγράψει εκτός του Μάρκου, έλεγαν στον Μάρκο: κόψε μας τα χέρια μας, κόψε μας τη γλώσσα μας, βγάνε μας τα μάτια μας, μήπως και μας λυπηθεί ο Θεός να μας συγχωρέσει. Τέτοια πλάνη είχε πέσει και τότε. Το ίδιο και σήμερα, οι οικουμένοι ολόκληροι σέρνουν το άρμα της ανθρωπότητας μέσα στα χέρια του Αντιχρίστου, διότι όπως βλέπουμε ο Αντίχριστος ήδη το ετοιμάζουν οι πάντες των δρόμων του. Κατάκτησε την γη ολόκληρη που είναι το σύμβολό του, όπως είναι ο Σταυρός για τον Χριστό μας, και όλα τα τρόφιμα είναι σφραγισμένα και έρχεται η σειρά η δική μας. Έτσι τώρα θα σπάσουν οι βόμβες απάνω στο κεφάλι της γης και η γη θα γίνει στάχτη. Αυτό θα επιτρέψει ο καλός μας ο Θεός για να καθαρίσει αυτή την υδρόγειον από τη βρώμα την οποία έχει σκορπίσει ο Σατανάς επάνω στην γη. Διότι όπως ένα πόδι παθαίνει γάγκρενα και δεν σηκώνει φάρμακα και θεραπεία και δίαιτα, μόνο το μαχαίρι έχει το λόγο, έτσι και η ανθρωπότης, γιατί έγινε γάγκρενα από την αμαρτία. Εξήμαρτον, λέει, οι άνθρωποι βγήκαν έξω από τα όρια, θα πέσει το μαχαίρι, όπως λένε και στις προφητείες όλες, όπως είναι γεγραμμένο γενικά για τον Τρίτο Παγκόσμιο Πόλεμο. Αυτή η κατάσταση υπάρχει δυστυχώς. Γι' αυτό και ο κλήρος, επειδή όπως είπαμε μοίρασε δυστυχώς τον Θεόν, τον πούλησε, έχει εδώ κάτω βίλες στα μοναστήρια τους και δεν ντρέπονται, δεν εσχύνονται που τα ονομάζουν μοναστήρια και μητροπόλεις και αρχιεπισκοπές. Έπρεπε να έχουν μόνο γολγοθάδες δυστυχώς και εξορίες και φυλακές και ούτε κατακόμβοι δικοί τους. Ο Χριστός μας, κύριοι κληρικοί, δεν θέλει συνηγόρους, θέλει υπηκόους, διότι η Εκκλησία χτίστηκε με το σταυρό του ενός και συνεχίζεται να χτίζεται με το σταυρό του καθενός. Εφόσον σταυρόν δεν θέλετε στην πλάτη, είστε προδότες, Καϊάφες. Ο άνθρωπος πρέπει να σηκώσει το σταυρό του και να ομολογήσει τον Θεόν του, και τότε θα δείτε εάν είστε φίλοι του κοσμοκράτορος διαβόλου εδώ κάτω ή αν είστε φίλοι του Θεού. Γι' αυτό, για να δείτε τα χάλια σας που έχετε καταντήσει και έχετε πάρει τον κόσμο στο λαιμό σας, και ο κόσμος πρέπει να ξυπνήσει, διότι είμαστε σε μια εποχή όπως τα βλέπουμε, έρχεται ο πόλεμος ο θρησκευτικός. Ξυπνάει το θηρίο της Δύσεως ο καταραμένος Πάπας που λέει ο Άγιος Κοσμάς, και τον γιορτάζουν για Άγιο και είναι Άγιος και Απόστολος, και το λέει ο Άγιος Κοσμάς ότι ο κλήρος του 20ου αιώνα θα είναι χειρότερη και ασεβέστερη των όλων, και λέει επίσης ότι τον Πάπα να καταράστε, διότι ο Πάπας θα είναι η αιτία του κακού, διότι ο Αντίχριστος που θα έρθει επί της γης δεν τον πειράζει ο Βούδας, ούτε ο Πάπας, ούτε ο Μωάμεθ, ούτε ο Νιόγκα, τον πειράζει ο Χριστός, και ο Χριστός είναι στην Ορθοδοξία και πρέπει να βγάνει από την θέση των Χριστών για να κάτσει ο Αντίχριστος. Και οι δικοί μας οι αντίχριστοι που είναι δυστυχώς εργάτες του Αντιχρίστου κοιμώνται, οι σατανάδες απαξάπαντες, διότι εφόσον ανέχονται και ο τελευταίος κληρικός να μνημονεύει τον Πατριάρχη ή τον Αρχιεπίσκοπο εδώ, οι οποίοι όλοι σέρνουν το χορό και πάνε για τον οικουμενισμό και έχουν στα γραφεία τους γραφεία του οικουμενισμού, που ακούστηκε αυτό, φρίξον ήλια και στέναξον η γη, και θέλουν τώρα να φέρουν λοιπόν τη νέα τάξη πραγμάτων και δεν ντρέπονται και είναι υπεύθυνοι του κακού αυτού. Και ας ακούσουμε, για να μην νομίζουμε ότι είναι δικά μας τα λόγια αυτά, διότι είναι άπειρα που δεν γράφονται αυτά αιώνες να φωνάζει κανείς, όπως οι Άγιοι μας και ο Χριστός μας και οι Απόστολοι κατανάλωσαν τη ζωή τους για τον λόγο του Κυρίου. Και ακούτε τι λέγουν αυτοί οι σατανάδες που μας κυβερνούν σήμερα και λέγονται ρασοφόροι. Λέγει ο καταραμένος αυτός Αθηναγόρας, ο πρώην Πατριάρχης, ότι όλες ομού οι εκκλησίες να επανενδρήσουμε πάλι την μίαν Αγίαν Καθολική Αποστολική Εκκλησία, το λέγει ο Πατριάρχης αυτός το 52 όταν έγινε Πατριάρχης, και συνεχίζει και λέει, διότι λέω ο αιώνας του δόγματος παρήλθεν. Δεν υπάρχουν τώρα δόγματα αιρετικοί και ορθόδοξοι και καθολικοί, πρέπει να γίνουν όλοι ένα, αυτό εννοεί. Και συνεχίζει και λέει και άλλα, ότι απατώμεθα και αμαρτάνομαι, λέει, εάν νομίζουμε ότι εμείς οι Ορθόδοξοι κατέχομεν εξ ουρανού την Αγίαν πίστην και τα άλλα τα δόγματα είναι ανάξια. Ακούτε τι λέει ο Σατανάς.
Κι όμως ήταν πατριάρχης. Ουδόλως αναμένει να πάψει ο άλλος να είναι αυτό που είναι, λέει, αλλά αντιθέτως να αναγνωριστεί όπως είναι. Μην περιμένουμε δηλαδή να γίνουν οι βουδιστές ορθόδοξοι, ούτε οι πάπες, ούτε οι Εβραίοι, ούτε οι Γιόγκα. Να τους δεχθούμε όλοι και να συμπροσευχόμεθα όπως είναι. Το καταλαβαίνετε αυτό? Είναι φρίξον ήλιε, ο Άδης δεν έχει τέτοια ομόνοια με τους σατανάδες όπως τα έχουμε εμείς οι άνθρωποι εδώ στη γη. Φαντάστε, ξεπεράσαμε και τον Άδη. Δυστυχώς τιούτη είμεθα και τιούτη μας χρειάζεται, διότι αν εμείς είχαμε αγάπη Θεού θα βάζει ο Θεός καλούς απάνω. Αλλά κατά των λαών και οι άρχοντες, γι' αυτό ας ξυπνήσουμε, ας κλάψουμε σαν τους Νεβίτες και ας πιστέψουμε τον Ιωνάν, ο οποίος φωνάζει όπως και ο Νόε φώναζε και ο Λότ φώναζε, αλλά δυστυχώς δεν άκουσαν και έγινε ο κατακλυσμός και κάει κατά Σόδομα. Τον Ιωνά τον άκουσαν και γλίτωσε η Νινεβή. Αν και εμείς θέλουμε, ας μετανοήσουμε, αλλά δυστυχώς είναι γραμμένο, το κακό που μας έχει παρασύρει δεν σταματάει τίποτε, μόνο το μαχαίρι, όπως λέει ο Κύριος μας. Δεν καθαρίζει το κακό η μύδια μαχαίρας, και λέει καθαρά: εάν θέλετε και εισακούσετε μου τα αγαθά της γης φάγεστε, εάν δεν μη θέλετε μη δε εισακούσετε μου, μάχαιρα ημάς κατέδετε, το γαρστόμα Κυρίου ελάλησε τα αυτά. Αυτά τα λέει ο Κύριος στον προφήτη Ισαΐα, πρώτο κεφάλαιο, στίχος 19. Ποιος ακούει τον Κύριον? Ουδής. Γι' αυτό το μαχαίρι έρχεται να μας καθαρίσει. Όλοι βαδίζουμε χωρίς τον λόγο του Χριστού στα χαμένα, περπατάμε δίχως σύσταση, δουλεύουμε χωρίς μέτρα. Μέτρα είναι ο νόμος του Θεού και η οδός μας είναι ο Χριστός. Πάμε στο χάος της αιωνίου κολάσεως. Αυτό έγινε διότι οι πάντες αδιαφορήσαμε και σκύψαμε κάτω και γίναμε ζώα τετράποδα και πουλήσαμε τα πρωτοτόκια για να πιάτω φακές. Και έτσι ο καθένας μας θα πληρώσει τώρα τα έργα του τα οποία έκανε, αλλά ουέ και της αλίμονό μας, διότι η ζωή αιώνιος δεν έχει τέλος.